όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, που τώρα έγινε και πρόεδρος του Συλλόγου, ο στόχος δεν είναι πάντοτε ο πρωταθλητισμός. Ο στόχος είναι, να σας θυμίσω ένα αρχαίο ρητό, που λέει «Νους υγιής εν σώματι υγιή». Ο στόχος είναι η άσκηση, είναι η άθληση και ο αθλητισμός είναι πάνω απ' όλα υγεία. Εμείς από τη μεριά μας έχουμε χρέος απέναντι σε εσάς, όλα τα παιδιά, στη νέα γενιά που έρχεται, να δημιουργούμε τις κατάλληλες συνθήκες, ούτως ώστε να μπορείτε μαζί με τους γονείς σας, τη διοίκηση του Συλλόγου και τους προπονητές σας, να αθλήσετε σε πάρα πολύ καλές συνθήκες και μέσα από την άθληση να είστε σίγουροι ότι θα ξεπηδήσουν και πρωταθλητές. Θέλω να σας ευχηθώ καλή πρόοδο, καλή χρονιά, να έχετε υγεία, να συνεργάζεστε με τους προπονητές σας, με τους γονείς σας και βεβαίως δεν θα πρέπει ποτέ να παραμελείτε και τα μαθήματά σας. Να είστε όλοι καλά, καλή χρονιά. Λοιπόν, να σας ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά, αφού ευχαριστήσω τους γονείς που μας εμπιστεύονται τα παιδιά τους, ό,τι πολυτιμότερο έχουν, τα ίδια τα παιδιά που μας τιμάνε με την παρουσία τους, τη Δημοτική Αρχή που μας απαλλάσσει ή μάλλον μας προσφέρει οποιαδήποτε διευκόλυνση, το Σωματείο που μας απαλλάσσει με οποιαδήποτε δυσκολία και μας επιτρέπει να επιδοθούμε στο έργο μας και τέλος τους συναδέλφους μου για αυτή την αρμονική συνεργασία. Να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, υγεία, ευτυχία και προβολή. Σας ευχαριστώ.